Νεφέλη. Και είμαι η Θεοδότη. Και αυτό είναι το Voice Text Exposé. Λοιπόν, το σημερινό επεισόδιο είναι διαφορετικό από όλα τα άλλα. Ισχύει. Το κάνουμε σε συνεργασία με την αγαπημένη μας Converse Greece. Πάμε λίγο από πίσω την παραγωγή. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και είναι αφιερωμένο σε όλο αυτό το community που λέγεται Converse All Stars. Θα μιλήσουμε και με guests και θα μας πούνε την εμπειρία τους. Stay tuned. Stay tuned. Λοιπόν, έχουμε μαζί μας τον Παύλο. Γεια σας, κορίτσια. Ευχαριστούμε που είσαι εδώ. Έχω να πω ότι είναι από τα πρώτα μέλη της ομάδας μας και το πιο παλιό. Ναι, 2018. Έχει μεγαλώσει μέσα από αυτό, έχει εξελιχθεί. Οπότε, take Thank it you for away. having me. Λοιπόν, είμαι ο Παύλος, είμαι 24, είμαι τα τελευταία 6 χρόνια στο community. Έχουν αλλάξει πάρα πολλά τα τελευταία 6 χρόνια. Θυμάμαι βασικά όταν ήρθα στην Αθήνα, σπούδαζα Ιταλική φιλολογία και βλέπω ένα μήνυμα, Converse Greece. I was like, what? Και κάπως έτσι μπήκα στην ομάδα. Και ξεκίνησες σχολή, αλλά fashion. Το fashion design ήρθε αργότερα, το 2020, όταν είχα συμμετάσχει σε ένα reality show μοντέλων και μετά με είχε δει η σχολή μου από εκεί και κάπως έτσι μπήκα στη σχολή. Δεν ήθελα καθόλου να ασχοληθώ με το fashion design τότε και πιάνω έναν καθηγητή μου, τον κύριο Γαβαλά, και του λέω: από μένα, μάλλον έχει τελειώσει αυτή η σχολή, δεν έχω κάτι να δώσω, δεν έχει κάτι να μου δώσει. Και μου σταματάει και μου λέει: εγώ πιστεύω σε σένα, και επειδή πιστεύω εγώ σε σένα, γύρνα σπίτι και κάνε ένα σχέδιο από την καρδιά σου, μου λέει, και όχι από αυτό που θες να μας δείξεις. Και κάπως έτσι ξεκίνησε η πρώτη μου συλλογή. Όταν στο λέω αυτό, ο Γαβαλάς νομίζω δεν έχεις επιλογή, απλά το κάνεις. Θες να μας πεις λίγο πώς η All Stars έχει μπει σε όλο αυτό και πώς έχει βοηθήσει? Είμαστε πάλι στο 2020, από τα πρώτα μου καλά project με την Converse, πρώτα μου μεγάλα. Και μετά από τους σπόρους από αυτό το project, αγόρασα την πρώτη μου ραπτομηχανή. Κάπως έτσι, ένας Παύλος που ήρθε έξω από την επαρχία, δεν είχε βήματα, δεν είχε τίποτα θεωρητικά, έπιασε μια ραπτομηχανή. Και από εκεί ξεκίνησαν όλα και μέχρι και σήμερα ράβω από αυτή την ραπτομηχανή. 4 χρόνια μετά, 5 συλλογές μετά. Πολλά βραβεία μας 4 πέσανε. βραβεία μετά. Τώρα. Thanks to Converse. Προσπαθώ να μην συγκινηθώ αυτή τη στιγμή. Εγώ έχω συγκινηθεί πάρα πολύ. Θέλω να ακούσω λίγο συμβουλές για όσο κόσμο ενδιαφέρεται. Σίγουρα η αυθεντικότητα. Πρέπει να δώσεις την ενέργεια που θέλεις να λάβεις. Και σίγουρα αυτό το community έχει πάρα πολλές ευκαιρίες. Οπότε απλά πρέπει να είσαι έτοιμος, ακόμα και όταν δεν νιώθεις έτοιμος. Ευχαριστούμε, σε Πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ εγώ που με είχατε. Γεια σου, Καρενίτα. Γεια σας, κορίτσια. Κατερίνα Καρενίτα. Θες λίγο να μας συστηθείς εσύ και να πεις λίγα πράγματα για σένα και... Είμαι η Κατερίνα, είμαι 27 ετών, έχω σπουδάσει γραφιστική και ειδικεύομαι στο illustration. Γενικά αυτή τη στιγμή είμαι σε μια πολύ καλή φάση της ζωής μου που δεν περίμενα ότι θα βρεθώ ποτέ, γιατί πληρώνομαι για να ζωγραφίζω. Καρενίτα, είσαι το πιο fresh μέλος, δηλαδή πολύ πρόσφατα εντάχθηκε στην ομάδα των All Stars. Είμαι από όταν έγινε η φάση με το Ζιν, Δεκέμβρη μάλλον. Δεκέμβρη, ναι, που γνωριστήκαμε και μαζί. Και από τα πιο μεγάλα και ωραία project. Θες να μας πεις πώς το προσέγγισες? Λοιπόν, έρχεται το brief. Βλέπω ότι είμαι assigned στο ροζ. Δεν φαίνομαι το πιο ροζ άτομο, αλλά είναι ένα χρώμα που κάνω πάρα πολύ embrace τα τελευταία χρόνια της ζωής μου, γιατί νιώθω ότι είναι κάπως point στη ζωή κάθε γυναίκα. Στο μισό το ροζ, ξανά είμαι ροζ. Σωστό. Γενικά η ζωή μου, 9 to 5, εδώ και 5 χρόνια, είναι θέλω αυτό και αυτό και αυτό, με αυτές τις διαστάσεις, αυτό το concept. Can you make the logo bigger? Ναι, make it pop. Όλα αυτά τα πράγματα. Και απλά έρχεται μια Converse και σου λέει, λοιπόν, κάνε ό,τι σου κατέβει. Θυμήθηκα γιατί κάνω αυτό που κάνω, γιατί γουστάρω αυτό που κάνω. Σούπερ. Ναι. Τέλεια. Πώς φάνηκε η ενέργεια, τα άτομα, τι περίμενες, είχες άγχος? Ρε, θα είμαι ειλικρινής, το είχα κάνει στο κεφάλι μου. Γενικά είμαι αγχώδες άτομο. Και εν τέλει πηγαίνω εκεί πέρα και ήταν ρε εσύ... Κοίτα δεις, άτομα σαν εμένα που έχουν και αυτή την καλλιτεχνία τους και πηγαίνουμε, μαζευόμαστε, ανταλλάσσουμε ιδέες. Πέρασα πάρα πολύ ωραία. Ναι, και επίσης το τι μπορώ να δώσω μετά φεύγει από το μυαλό σου, γιατί δεν είναι αυτό το νόημα. Είναι το τι θα δημιουργήσεις μέσα σε αυτό, συνεργατικά με τους υπόλοιπους All Stars. Εντελώς η φάση. Οκ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ. Εμείς. Όλοι μας εμείς.
Γεια σου μάλλον. Γεια σας. Θέλαμε να τον έχουμε και σήμερα, γιατί ήταν ο πρώτος καλεσμένος ever στο podcast, πίσω στο μακρινό 2020. Ο λόγος που μας όθησε να κάνουμε και εμείς αίτηση σε αυτό το πρόγραμμα. Thank you for having me. Thank you. Ξεκινάς, βγαίνεις, τώρα Εγώ είμαι, βγαίνεις παιδιά, γεια κανονικά. σας. Τι κάνετε? Για όσους δεν με ξέρουν, είμαι ο Μάνος. Δουλεύω στην Forever Classic Apparel Co. Είναι ένα ελληνικό company που κάνει διάφορα ρούχα. Είμαι στην ομάδα της Converse από το 2021, αν δεν κάνω λάθος. Έχουμε κάνει αρκετά πράγματα από τότε μέχρι τώρα. Και στην κοινότητα, αλλά και εκτός. Να ξεκινήσουμε με λίγο εξωτερικό, γιατί είναι πολύ φαν. Είναι από αυτές τις εμπειρίες που δεν θα ξαναζήσω ποτέ στη ζωή μου, αισθάνομαι. Και είμαι πολύ ευγνώμων για την Converse. Είχα φουλ άγχος, γιατί δεν ήξερα αν είχαν διαλέξει μόνο εμένα από Ελλάδα, δεν ήξερα με ποιους θα είμαι εκεί, δεν ήξερα αν θα είμαι μόνος μου. Απλά ήθελα να πάω και να λάβω όλο το experience. Και πιστεύω ότι αυτό έκανα. Ήταν όλα surreal, γιατί με περίμενε μια κυρία με ένα τάμπλετ που είχε το όνομά μου πάνω. Και λέω, θα πάει καλά αυτό. Και έφτασα σε σημείο να γνωρίσω άτομα από όλο τον κόσμο, που ήταν κάτι που δεν το περίμενα ποτέ. Πέρα από αυτό, κάναμε ένα workshop, το οποίο θα μου μείνει πάρα πολύ, γιατί μας έδειξαν πώς να ξεκινήσουμε κάτι δικό μας. Ναι. Super. Highlight από το trip. Πιστεύω ότι ήταν το τεράξιμο με τον Tyler. I gave him a biggest hug. Του έκανα την ερώτηση που δεν είχα την ευκαιρία να κάνω στο πάνελ. I believe that in order to be successful, you have to go through a struggle. Μου είπε ότι πώς θα λένε στα Starbucks και δεν μπορούσε άλλο. Δεν ήξερε ότι αυτό δεν ήταν το πάθος του και ότι ήταν η μουσική. So, dropped everything, έκανε full μουσική. Πιστεύω ότι ήταν λίγο generic σαν απάντηση, γιατί μου είπε, ξέρω, go chase your dreams, που είναι κάτι που θα σου πει το κάθε inspiration σου. Αλλά εκείνη τη στιγμή πιστεύω έπρεπε να το ακούσω από αυτόν για να πάρω μπρος. Τι συμβουλές θα έδινε σε κόσμο που ενδιαφέρεται να κάνει apply? Παιδιά, δεν ξέρω. Απλά θα τους πω να σκεφτούν σε ποιο τομέα θέλουν να κάνουν apply, γιατί υπάρχουν διάφοροι τομείς. Να βρεις ένα πράγμα που σου αρέσει όντως πάρα πολύ και να κάνεις apply με αυτό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Λοιπόν, τα λέμε. Ναι, bye. Αυτό ήταν, φεύγω. Γεια σας. Αυτά. Κάπου εδώ τελειώσαμε. Θέλουμε καταρχάς να ευχαριστήσουμε πρώτα απ' όλα τα παιδιά. Και εννοείται θέλουμε επίσης να ευχαριστήσουμε θερμά και την Converse Greece για την υποστήριξη σε όλο αυτό και την ευκαιρία που μας δόθηκε. Νομίζω είναι ο καλύτερος τρόπος να μάθει περισσότερος κόσμος. Και ότι αυτή η ομάδα είναι όλο αυτό το creative hub της Αθήνας, που είναι όμορφο, νεανικό. Και ακόμη πιο όμορφο είναι να είσαι μέσα σε αυτό. Οπότε αιτήσεις, joinάρετε. Έχουν ανοίξει. Θα βάλουμε όλα τα link κάτω στην περιγραφή. Και γενικότερα επίσης και τι απορίες έχετε, Στείλτε μας, εννοείται. Οπότε είναι ανοιχτές μέχρι 15 Μαΐου. Οπότε τρέξτε το τώρα. Μην το αφήσετε τελευταία στιγμή όπως κάναμε εμείς. Έχετε χρόνο. Και όπως είπαμε, ναι, be yourself, be Converse. Αυτά. Ευχαριστούμε. Thank you. Bye.